Πόσα χρήματα βγάζω ως μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου? Λοιπόν, είναι πολλά. Οπότε, ξεκινήσουμε με τα. Μισθός. Παίρνω 8.000 ευρώ το μήνα καθαρά και επιπλέον κάθε εργάσιμη μέρα έρχομαι εδώ στο πάρκο και να υπογράψω. Παίρνω άλλα 350 ευρώ, που είναι λίγο περίεργο. Εκτός από αυτό, έχω 30.000 ευρώ το μήνα για τους μισθούς της ομάδας μου. Επίσης, μπορώ να έχω ένα γραφείο στη χώρα μου και μου δίνουν 5.000 ευρώ το μήνα. Γι' αυτό, επιπλέον όλων των προηγούμενων, έχω ακόμα 4.000 ευρώ το μήνα να προσθέσω. Να προωθήσω τη δουλειά που κάνω εδώ στο κοινοβούλιο, ένα ακόμα ωραίο έξοδο. Μπορώ να χρησιμοποιήσω 10.000 ευρώ το μήνα για να φέρω ανθρώπους εδώ στο κοινοβούλιο για μερικές μέρες, ώστε να συναντηθούν και να καταλάβουν τι κάνουμε. Εδώ, επιπλέον όλων αυτών των χρημάτων, έχω και κάποια προνόμια όπως έναν οδηγό εδώ στις Βρυξέλλες να με μεταφέρει. Γύρω και επίσης εισιτήρια business class για να πετάω πίσω στη χώρα μου. Στη χώρα. Και είμαι περίεργος να ακούσω αν πιστεύετε ότι πληρωνόμαστε υπερβολικά ή λιγότερο από όσο αξίζουμε. Πείτε μου στα σχόλια.